Ωραία υποστή. Είδας Μάικ, ναι. Μου έχετε ένα ευρώ να πάω μια τηλεόραση στην Ομόνια. Λοιπόν, αυτή η εβδομάδα είναι η έκθεση μηχανής στο αεροδρόμιο δίπλα. Νομίζω θα είναι πολύ καλή έκθεση. Θα έχει πολύ κόσμο. Θα είναι μεγάλη, δυνατή. Θα πάμε κάτω με το The Family, το μαγαζί. Θα φέρουμε όλα τα YCF και τα καθαρά τα μεγάλα και τα μικρά όλα. Σαββατοκύριακο πέφτει, 10 με 14. Σήμερα είναι 9 του μηνός. Θα πάμε κάτω τώρα να δούμε το χώρο και να φέρουμε σιγά σιγά και κανένα μηχανάκι. Οπότε, see you soon. Πήγαμε. Πάμε στο The Family. Φτάσαμε. Ωραία πράγμα για την έκθεση. Πουτάνας. Περιμένουμε άλλο ένα φορτηγό να φορτώσει τα υπόλοιπα μηχανάκια και φύγαμε στην έκθεση. Εν τω μεταξύ, τυχαία, κοίτα εδώ με τι αμάξι θα πάμε. Πάρτε. RSQ3, τα αγαπημένα μου αμάξια. Είμαι που είμαι έτσι, καυλωμένος. Τώρα να τρελαθώ κι άλλο. Φύγαμε. Το μπουλό. Μετά. Εντάξει. Φτάσαμε στην έκθεση. Τα παιδιά όλοι ετοιμάζονται την έκθεση. Γίνεται της πουτάνας. Triumph, KTM, Ducati. Κακό. Εδώ. Πάρε περίπτερο. YCF μόνο πουτάνες. Πάμε να βρούμε τον ηλεκτρολόγο να μας δώσει ρεύμα για το περίπτερο. Σπουτάνας. Έκθεση μαλάκα αεροδρόμιο. Κυριολεκτικά αεροδρόμιο. Έχω κάνει μισή ώρα περπάτημα για να βρω έναν ηλεκτρολόγο. Γιατί να έρθει να μας δώσει ρεύμα για την τέντα. Χάος. Yo. Λοιπόν, The Family. Ήρθαμε, πήραμε τα πάσα και τώρα πάμε να συνεχίσουμε δουλειές. Πολύ περπάτημα. Έτσι είναι αεροδρόμιο. 35 χιλιόμετρα. Ή μόνο για να πάρεις ένα πάσα. Τώρα ήρθε η ώρα για τα YCF. Γεια σας. Περίμενε. Ούτε τα μισά δεν έχουμε βγάλει. YCF μόνο πουτάνες. Σκάσανε και τα άλλα μηχανάκια. Έγινε της πουτάνας εδώ. Πολύ τρέξιμο. Τώρα στείλουμε τα τελευταία πανιά κάτω να βάλουμε στη σειρά τα μηχανάκια. Πού θα πάει, πού και ποιο και πού και τι.
Μόνο χόρτο. Βάλαμε και τα δύο στη θέση τους. Ήρθα και τα υπόλοιπα. Χαμός. Και τα street. Κάτσε να βάλω ένα χεράκι. Πάω να βοηθήσω. Πεινάω, δεν έχω φάει τίποτα άλλη μέρα, πεινάω. Εδώ θα πάρω τους φίλους μου. Θα πάω για φαΐ. Πάνω. Σχεδόν έτοιμα όλα. Από αύριο 2 ώρα το μεσημέρι ανοίγει έκθεση. Τόμα. Χώμα έχω γίνει, πεινάω. Εδώ όλα στημένα έτοιμα. Λοιπόν, θα τα πούμε αύριο. Και εννοείται θα κάνουμε tour σε όλα τα περίπτερα. Ειδικά κατέβγε η Yamaha που έχει φέρει εργαλεία. Και τις επόμενες μέρες θα γίνει χαμός. Τα λέμε tomorrow. One eternity later. Λοιπόν, μόλις μπήκα σπίτι από τη δουλειά. Πάμε έκθεση, είναι Σάββατο, γίνεται της πουτάνας. Ήταν όλα στημένα έτοιμα από τη Δετάρτη που σας άφησα. Τις άλλες μέρες δεν πήγα καθόλου να τραβήξω να σας δείξω. Ήθελα τώρα, Σαββατοκύριακο που θα έχει το μεγάλο το μπαμ με τον κόσμο. Πάμε να αλλάξουμε, να πάρουμε μηχανάκι και φύγαμε έκθεση.